Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε. Χαϊτίδης. Σηκώνουν χέρι διαιτητές, γίνεται το σούτ, το Γκίγκοφ έχει περάσει τον αγώνα. Τρομερή πάσα. Γίνεται το σούτ, το Γκίγκοφ έχει περάσει τον αγώνα. Τρομερή πάσα. Στα χέρια του Γκίγκοφ η μπάλα δεν θα βγει. Να βγεις κερδισμένος. Το θέμα είναι και για τους παίκτες οι οποίοι μπαίνουν μέσα, αυτοί που δεν έχουν ιδιαίτερο χρόνο συμμετοχής, να αξιοποιήσουν το χρόνο που τους δίνεται. Που έχει περάσει το παιχνίδι. Απόκρουση και από τον Γκίγκοφ. Γιορανίδη. Που στέκονται ας πούμε μέσα στο γήπεδο και μπορεί να καταλάβει και την ψυχολογία και γενικότερα την ψυχοσύνδεση που έχει αυτή τη στιγμή που έχουν οι παίκτες. Βλέπουμε με τη διάθεση κινούνται οι κεντρικοί του ΠΑΟΚ. Έχουν παίκτες, οι δύο ξένοι της Δράμας, παρότι σήμερα μπορεί θεωρητικά τα παιδιά να μην έχουν δείξει κάτι ιδιαίτερο. Είναι δύο πολύ καλές προσθήκες που φάνηκε αυτό και στα προσπάθεια της Δράμας. Βήματα, χρεώνεται ο Νίκολιτς, η πάσα φτάνει στον Μέντουριτς, ο οποίος θα σκοράρει. Βυθίζει ο Βουκαρίνοβιτς. Απόκρουση του Γκίγκοφ στο σουτ του Τόσκα. Βήματα και σε κενή εστία